Τιμούμε όλους τους νεκρούς. Κύριε Ζουμπέλη μου λέει, δεν λες όταν πήρετε σήμερα τώρα το κύμα και ο άνεμος να κλείνουμε την υπόθεση. Και είπα όχι. Βρωμιά. Διότι εγώ δεν χρωστάω σε κανέναν. Πού πάνε σήμερα τα λεφτά? Σήμερα πού πάνε τα λεφτά? Διότι δεν χρωστάω σε κανέναν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο που σε αυτή τη σημαντική μέρα, τη μέρα που γεννήθηκε το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα, Διότι εγώ δεν χρωστάω σε κανέναν. Ότι δεν θα μπούμε στη Βουλή. Στον κρεμό μέσα. Αυτό είναι. Στην καταστροφή. θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο που σε αυτή τη σημαντική μέρα, τη μέρα που γεννήθηκε το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα, Τιμούμε όλους τους νεκρούς. Βρωμιά. Ότι δεν θα μπούμε στη Βουλή. Θα σας γράψω στην Παναγία, Διότι εγώ δεν χρωστάω σε κανέναν.